Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα μιλήσουμε για 4 online καζίνο που συζητιούνται αρκετά. Verde Casino, Slotoro, Vulcan και NV Casino. Αν έχετε βρεθεί ποτέ στη φάση να ανοίγετε τη μία πλατφόρμα μετά την άλλη και μετά από 10 λεπτά να μην θυμάστε καν ποια είναι ποια, μην ανησυχείτε. Συμβαίνει στους περισσότερους. Όλα τα καζίνο που εμφανίζονται σε αυτό το βίντεο βρίσκονται στο καρφιτσωμένο σχόλιο και επίσης στην περιγραφή. Έτσι, αν κάποιο από αυτά τραβήξει την προσοχή σας κατά την κατάταξη, ρίξτε μία ματιά εκεί αργότερα. Ξεκινάμε με το Verde Casino. Πρώτο πράγμα που παρατηρείς στο Verde είναι ότι η πλατφόρμα δείχνει αρκετά σύγχρονη. Όλα είναι οργανωμένα με τρόπο που δεν σε κάνει να ψάχνεις μισή ώρα για να βρεις μια συγκεκριμένη κατηγορία. Ξέρετε αυτά τα sites που μπαίνεις μέσα και νιώθεις ότι χρειάζεσαι χάρτη και πηξίδα για να βρεις το μενού? Εδώ δεν υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Η πλοήγηση είναι απλή και τα παιχνίδια χωρίζονται σε κατηγορίες που βγάζουν νόημα. Αυτό ακούγεται σαν μικρή λεπτομέρεια, αλλά στην πράξη κάνει μεγάλη διαφορά. Η συλλογή παιχνιδιών είναι αρκετά μεγάλη και περιλαμβάνει διαφορετικά είδη. Από κλασικά slots μέχρι live casino επιλογές για όσους προτιμούν πιο διαδραστική εμπειρία. Επίσης, η πλατφόρμα λειτουργεί ομαλά σε κινητό, κάτι που σήμερα θεωρείται σχεδόν απαραίτητο. Γιατί ας είμαστε ειλικρινείς, οι περισσότεροι από εμάς χρησιμοποιούμε το κινητό περισσότερο από τον υπολογιστή. Περνάμε τώρα στο Slotoro. Από το όνομα και μόνο καταλαβαίνεις ότι τα slots βρίσκονται στο επίκεντρο. Και πράγματι, το πρώτο πράγμα που τραβάει την προσοχή είναι η μεγάλη ποικιλία τίτλων. Αυτό που κάνει καλή εντύπωση είναι ότι δεν προσπαθεί να εντυπωσιάσει με υπερβολικά περίπλοκο σχεδιασμό. Όλα είναι αρκετά ξεκάθαρα και εύκολα στην κατανόηση. Μερικές φορές το απλό είναι καλύτερο. Στο Slotoro μπορείς να βρεις διαφορετικά στυλ παιχνιδιών, διαφορετικά θέματα και αρκετές επιλογές ώστε να μην αισθάνεσαι ότι βλέπεις συνεχώς τα ίδια πράγματα. Ένα ακόμη θετικό στοιχείο είναι η ταχύτητα με την οποία φορτώνουν οι σελίδες. Μπορεί να ακούγεται μικρή λεπτομέρεια, αλλά όταν μια πλατφόρμα καθυστερεί συνεχώς, το καταλαβαίνεις αμέσως. Στην περίπτωση του Slotoro, η εμπειρία είναι αρκετά ομαλή και αυτό βελτιώνει σημαντικά τη συνολική εικόνα. Και τώρα πάμε στο Vulcan. Το Vulcan είναι ίσως από τις πιο αναγνωρίσιμες ονομασίες της σημερινής λίστας. Εδώ το βασικό χαρακτηριστικό είναι η ποικιλία. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές κατηγορίες παιχνιδιών και η πλατφόρμα προσπαθεί να καλύψει όσο το δυνατόν περισσότερα γούστα. Αν είστε από τους ανθρώπους που βαριούνται εύκολα και θέλουν συνεχώς κάτι διαφορετικό, τότε η μεγάλη βιβλιοθήκη περιεχομένου είναι σίγουρα ένα από τα πιο δυνατά στοιχεία. Το περιβάλλον είναι σχετικά εύκολο στη χρήση και οι βασικές λειτουργίες βρίσκονται σε σημεία που είναι εύκολο να εντοπιστούν. Ένα ακόμη σημείο που ξεχωρίζει είναι η παρουσία live παιχνιδιών, τα οποία αποτελούν δημοφιλή επιλογή για πολλούς χρήστες. Γενικά, το Vulcan δίνει την αίσθηση μιας πλατφόρμας που προσπαθεί να προσφέρει πολλές διαφορετικές επιλογές κάτω από την ίδια στέγη. Και φτάνουμε στο τελευταίο όνομα της λίστας μας, το NV Casino. Το NV Casino ακολουθεί μια αρκετά σύγχρονη προσέγγιση στον σχεδιασμό. Από την πρώτη στιγμή φαίνεται ότι έχει δοθεί προσοχή στην εμφάνιση και στην εμπειρία χρήσης. Το περιβάλλον είναι καθαρό. Οι κατηγορίες είναι εύκολες στην πλοήγηση και συνολικά η πλατφόρμα δείχνει σύγχρονη. Η βιβλιοθήκη παιχνιδιών περιλαμβάνει πολλές διαφορετικές επιλογές και η εμπειρία παραμένει σταθερή τόσο σε υπολογιστή όσο και σε κινητές συσκευές. Αυτό είναι κάτι που αρκετοί χρήστες εκτιμούν ιδιαίτερα σήμερα. Κανείς δεν θέλει να ανοίγει μια πλατφόρμα από το κινητό και να νιώθει ότι προσπαθεί να λύσει γρίφο. Συνολικά, το NV Casino προσφέρει μια ισορροπημένη εμπειρία και φαίνεται να απευθύνεται σε χρήστες που αναζητούν ευκολία χρήσης και ποικιλία επιλογών. Αν κάνουμε τώρα μια σύντομη ανακεφαλαίωση, το Verde Casino ξεχωρίζει για τον καθαρό σχεδιασμό του, το Slotoro για την έμφαση στα slots και την απλότητα, το Vulcan για τη μεγάλη ποικιλία περιεχομένου και το NV Casino για τη σύγχρονη εμπειρία χρήσης. Έτσι, αν κάποιο από αυτά τραβήξει την προσοχή σας κατά την κατάταξη, ρίξτε μια ματιά εκεί αργότερα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.